e-bike σήμερα. Cube με μπαταρία 625 βατόρας, με χώρο πίσω στις τσάντας, και θα πάρουμε μαζί μας και το DJI FPV. Μήπως βρούμε ένα ωραίο τοπίο να τραβήξουμε όμορφα πλάνα από τον αέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε 100% μπαταρία, φορτωμένο με τα νεράκια μας, με τα drone, και πάμε να δούμε μέχρι πού θα μας βγάλει. Όταν πέσει στο 20 με 10% φυσικά θα επιστρέψουμε, μην την αδειάσουμε. Είμαστε ακόμα μέσα στην πόλη και πάμε να ανεβούμε για μεγάλη λίμνη και πάλι. Πάω πάνω, καλά! Λοιπόν, υπάρχουν 3, από ό,τι θυμάμαι, διαφορετικά mode λειτουργίας για υποβοήθηση. Αυτή τη στιγμή είναι off. Οπότε βλέπουμε ότι τα 134 W που λέει δεξιά τα παράγεις εσύ. Μετά υπάρχει το eco. Το οποίο βοηθάει σε ένα ποσοστό σε σχέση με αυτό που κάνεις εσύ. Αν βγάζεις 100 W δίνει άλλα 50, άλλα 40, άλλα 30. Μετά αυτό είναι το tour. Ακόμα μεγαλύτερη υποβοήθηση. Το auto. Και το turbo, το οποίο με το που το έβαλα με πέταξε μπροστά. Τα mod αυτά, auto, turbo κτλ. Είναι πολύ αυτοματοποιημένα. Θεωρώ το auto και το turbo ότι είναι ένα. Πρακτικά δηλαδή έχουν τεράστια υποβοήθηση. Αν θυμάμαι καλά δίνει μέχρι 600 W στο ποδήλατο. Το μοτέρ είναι τοποθετημένο στα πετάλια. Οπότε εκεί υπάρχει υποβοήθηση. Οπότε αυτή τη στιγμή το έχω στο off. Κινούμαστε σε μια ευθεία ελαφρά ανηφορική. Κινούμαστε με 20 χιλιόμετρα την ώρα και το δυναμόμετρο γράφει ότι παράγω 170 W, τα οποία φαντάζουν πολλά, αλλά αν σκεφτείς ότι το ποδήλατο με το μοτέρ και την μπαταρία και τα φαρδιά λάστιχα, μιλάμε για 55, είναι γύρω στα 27 κιλά μόνο το ποδήλατο. Βάλε και τον εξοπλισμό, τον drone, τις τσάντες πίσω, θεωρώ ότι θα είναι λίγο πιο κάτω από τα 30. Οπότε χρειάζεται ισχύ για την αναφέρεια. Στην ανηφόρα, δηλαδή αν θα φτάσουμε να ανεβαίνουμε για τη λίμνη, θεωρητικά με την πρώτη ταχύτητά του, αν είσαι σε καλή κατάσταση, μπορείς να ανέβεις. Απλά είναι δράμα. Όταν λέμε δράμα, ανεβαίνεις με 30 κιλά βάρος και το σασμάν είναι δεκάρι, με μονόγρανάζι μπροστά, 11 ταχύτητες πίσω, σειρά Q's, αν το προφέρω σωστά, το νέο civilian
να μην πω all series της Shimano που μπαίνει παντού. Πρακτικά είναι πολύ ωραίο, με την έννοια ότι το πίσω τεραγέ έχει και συμπλέκτη όπως τα Mountain, κρατάει την αλυσίδα πάρα πολύ σταθερά στη θέση της και δεν κάνεις καθόλου μα καθόλου άσκοπες αλλαγές. Είναι πάρα πολύ ακριβές στις επιλογές του. Αυτό είναι το καλό. Το κακό είναι ότι πρέπει να ανεβάσεις συν 28 κιλά. Πράγμα το οποίο στην ανηφόρα, όσοι κάνουν ανηφόρες με ποδήλατα δρόμου, το ξέρουνε. Δηλαδή το Canyon είναι στα 8-9 κιλά για παράδειγμα, με τα πάντα φορτωμένο, παγούρια κτλ. Αυτό εδώ πέρα μιλάμε θα πλησιάζει τα 30 όπως ξαναείπαμε. Είναι κάτι το οποίο το αισθάνεσαι στην ανάβαση. Οπότε εδώ έρχεται το μοτέρ. Το βάζεις, αν είσαι άσχετος, το βάζεις στο ότο και πραγματικά το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να κάνεις πετάλι, τίποτα άλλο. Διότι τα e-bikes, αν δεν τα σπάσεις, αν δεν τα κάνεις κάποιο είδους επέμβαση, δεν δίνουν καμία βοήθεια εάν δεν κάνεις πετάλι. Συγκεκριμένα το σύστημα της Bosch έχει αισθητήρα ροπής στους δισκοβραχίονες, στο crankset. Όταν πατάει ο αναβάτης και με πόση δύναμη πατάει, βοηθάει αντίστοιχα αναλόγως της επιλογής που το έχεις. Πέραν αυτού, τα e-bike τα οποία τα αγοράζεις και δεν τα πειράζεις, όπως είναι το δικό μου, βάσει νομοθεσίας στην Ευρώπη είναι μέχρι 25 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορείς να πας με 50, αλλά πρέπει να βγάλεις 1200 βατ. Αν έχεις τα πόδια να βγάλεις εκατοντάδες βατ, πήγαινε με 50. Μέχρι τα 25 θα σε βοηθήσει το μοτέρ. Πάνω από τα 25 είναι καθαρά δική σου προσπάθεια. Εκτός και αν είσαι σε κάποιο κατηφορικό κομμάτι, το οποίο η βαρύτητα και μόνο θα σε κατεβάσει με 70. Μόλις ξεκίνησε η βασική ανηφόρα, με σκοπό να φτάσει στην κορυφή με πρώτη ταχύτητα, για να ανεβαίνεις με 8 χιλιόμετρα την ώρα, έχει απέτηση, λέει το δυναμόμετρο, από 280 μέχρι 310 βατ, με σκοπό να συνεχίσεις να ανεβαίνεις σε αυτή την κλίση. Οπότε, εάν βάλουμε τώρα την πρώτη υποβοήθηση, το έκο, ναι, το αισθάνεσαι, και η απέτηση σε βατ πέφτει από 185 μέχρι 200. Άρα μιλάμε για μεγάλη διαφορά. Εξακολουθείς βέβαια να πρέπει να δίνεις 200 βατ, αλλά τουλάχιστον δεν δίνεις 300. Εάν βάλουμε πιο πάνω, Tour, στο Tour η απέτηση πέφτει, από τα πόδια μου πέφτει στα 150 με 170 βατ, από τα αρχικά 300. Και στο Auto είναι κάτω από 100. Οπότε πρακτικά δεν κάνεις ποδήλατο. Πάμε πάλι στο off. Πρώτη ταχύτητα. Και ναι, είμαστε πάλι στα 280 με 290 βατ. Ωραία, οπότε είμαστε 96% μπαταρία. Έχουμε ανεβεί ήδη 160 μέτρα από την αφετηρία και το βάζω στο Eco.
στην μικρότερη υποβοήθηση. Και βλέπουμε πως πάει από εδώ και πέρα. Στο μεταξύ, όσο σκαρφαλώνα, ακούω μια συνέντευξη του Μάρκ Αντρίσεν, αν λέω το όνομα του σωστά. Στην Αμερική, σε αρκετές πόλεις, δεν ξέρω, δεν λέει πόσες, υπάρχουν συστήματα παρακολούθησης και αυτόματου εντοπισμού πυροβολισμών. Συγκεκριμένα στο Σικάγο κινηθήκαν οι πιο φιλελεύθεροι εναντίον του συστήματος και το επενεργοποιήσανε. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, έχουν εγκατεστημένα μέσα στην πόλη πολλά συστήματα που έχουν πάνω τους σένσορες πολλών ειδών. Και κάποιοι από αυτούς τους σένσορες, με τον τρόπο που το εξηγούν τουλάχιστον, δεν το έψαξα, ό,τι άκουσα τώρα στη συνέντευξη, έχουν τεχνολογία τύπου μικροφόνου, να πω, τα οποία κάνουν ήχο εντοπισμό και τριγωνομέτρηση σε συνεργασία του σένσορα του πιο, να πω λέξη, βόρειου σε σχέση με τον νότιο, με τον δυτικό, με τον ανατολικό, σε έναν χάρτη. Το ID του κάθε σένσορα λαμβάνει διαφορετικό ηχητικό input και μπορούν και εντοπίζουν πού, σε ποια γειτονιά έχει γίνει ο πυροβολισμός, για να μπορεί η αστυνομία να πάει άμεσα χωρίς κανένας να καλέσει ή να καταγγείλει το ότι πυροβολήσανε στη γειτονιά τάδε. Πρώτη φορά στη ζωή μου το ακούω αυτό, ότι είναι τόσο πολύ, μα τόσο πολύ εξελιγμένα τα συστήματα παρακολούθησης. Και ύστερα μετά σου λέει ο άλλος ότι το 1984 το Όργουελ είναι φαντασία. Παράξενα, πολύ παράξενα πράγματα. Φτάσαμε λοιπόν στα 310 μέτρα ανάβασης. Και έχουμε φάει 7% από την μπαταρία. Είμαστε λοιπόν στο 90%. Εκτιμόμενη αυτονομία με αυτό το ρυθμό λέει 50 χιλιόμετρα. Δεν το νομίζω, αλλά αυτή είναι η εκτίμηση που δίνει το κομπιούτερ της Bosch. Παρεπιπτόντως, το μπροστινό πυρούνι είναι κλειδωμένο. Η ανάρτηση είναι κλειδωμένη. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να τρώμε ενέργεια για να χρησιμοποιήσουμε μια ανάρτηση η οποία στο κάτω-κάτω το μόνο που κάνει είναι ότι δεν μας επιτρέπει να κάνουμε μορφοπέταλο. Το να σηκωθείς όρθιος και να κάνεις πετάλι είναι κάτι το οποίο το χρειάζεσαι αν περνάς ώρα σκαρφαλώνοντας. Η ανάρτηση λοιπόν μπροστά, αυτό το πράγμα το επιβαρύνει, το δυσκολεύει πάρα πολύ, διότι προσπαθείς να σταθείς όρθιος και το μόνο που αισθάνεσαι σε κάθε πεταλιά είναι ότι βυθίζεται το μπροστινό ανεξέλεγκτα, ειδικά εάν δεν έχεις κλιπών, παπούτσια και πετάλια, όπως είμαι δηλαδή εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, με κανονικά πετάλια. Και συνεχίζουμε την ανάβασή μας. Έχουμε φτάσει στα 500 μέτρα ανάβασης και η μπαταρία μας έχει πέσει στο 83%. Πραγματικά κρατάει πολύ. Βέβαια όλη αυτή την ώρα έχει περάσει μια μισή ώρα από την αφιτηρία. Όλη αυτή την ώρα στην ανάβαση είμαι μονίμως από 120 μέχρι 135 παλμούς, καρδιακούς παλμούς. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι τα 200 βατ που δίνω απαιτούνται και συνεχόμενα απαιτούνται. Απλά θεωρώ αδύνατον για τις δυνατότητές μου να ανεβάσω το φορτίο που ανεβάζω εάν δεν το είχα στο Eco Mode, ώστε να μου δίνει αυτό το συν 50% για να φτάσω το
plus watt. Οπότε άλλο ένα από τα καλά ενός e-bike, ειδικά όταν σιγά σιγά μεγαλώνουμε σε ηλικία. Σε βάζει να ποδηλατήσεις σε μέρη τα οποία σου είναι ενδιαφέροντα, δεν πλήττεις, είσαι και πάλι πάνω στα βουνά, χωρίς όμως να ρισκάρεις τόσο πολύ την υγεία σου με το να είσαι μόνιμα στο 80 ή στο 90% του μέγιστου καρδιακού παλμού σου. Γι' αυτό και πιο πριν είπα ότι θεωρώ πάρα πολύ έξυπνο το όλο concept του e-bike, διότι πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι, και εγώ έτσι το νόμιζα, ότι κάθεσαι στη σέλα, πατάς ένα κουμπί και το ποδήλατο σε πάει κάπου, όπως κάνει ένα πατίνι για παράδειγμα. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Βέβαια, αν το βάλεις στο turbo, πρακτικά απλά γυρίζεις τα ποδαράκια σου πατώντας 20 watt και ανεβαίνεις με 500. No problem, μπορεί να χρειαστεί να το κάνω και εγώ σε μισή ώρα από τώρα, εάν έχω μπαταρία. Όσον αφορά το Eco Mode το οποίο χρησιμοποιώ, δεν είναι το standard Eco Mode το οποίο δίνει η Bosch με το software που έρχεσαι. Το Eco Mode είναι πειραγμένο μέσω του Flow App της Bosch. Με λίγα λόγια, κάνεις pair το κινητό σου με το e-bike και μπορείς να κάνεις, μπορείς να βάλεις τροποποιημένα προγράμματα υποβοήθησης. Οπότε αυτή τη στιγμή το οίκο που χρησιμοποιώ έχω βάλει συν 2 στην ανταπόκριση, άρα με λίγα λόγια ακούει πιο εύκολα, είναι πιο ευαίσθητο στον αισθητήρα ροπής του. Οπότε αν σταματήσω σε μια ανηφόρα και κάτσω στη σέλα και πατήσω, άμεσα θα με βοηθήσει χωρίς να χρειαστεί να σπάσω τα πόδια μου. Και έχω βάλει την ισχύ που δίνει συν 1. Αν θυμάμαι καλά, έχει βαθμίδες responsiveness και power από συν 5 μέχρι πλην 5. Οπότε πειράζεις τα προγράμματα ανάλογα με το γούστο σου. Άρα το δικό μου Eco ακούει λίγο πιο γρήγορα και βοηθάει κατά ένα μικρό ποσοστό περισσότερο από το normal Eco. Δηλαδή αν τώρα είχα το normal Eco, θεωρώ ότι θα ήμουν πιο κοντά στο 90% της μπαταρίας. Αλλά πιστεύω ότι δεν θα ανέβαινα με 200 W. Θα έπρεπε να πατάω 220, 240, 250, θα έπρεπε να έχω 140 παλμούς. Όχι, θεωρώ για την ώρα ότι είναι ok αυτή η επιλογή. Και συνεχίζουμε. Έχουμε φτάσει στα 700 μέτρα ανάβαση και ήδη μπροστά μας φαίνεται η στροφή για την Καστανιά και η μπαταρία είναι στο 76%. Συνεχίζουμε βέβαια στο Eco. Πραγματικά δηλώνω ιδιαίτερα εντυπωσιασμένος με τις δυνατότητες. Δηλαδή φαντάσου τώρα να έχεις και το Assistance Pack, πώς ονομάζεται, το Power Pack, που πιάνει μια θέση παγουριού, ας πούμε, σου δίνει άλλα 250 βατόρες, πας κοντά στις 850 και μην ξεχνάμε ότι η Bosch βγάζει Power Pack το οποίο είναι 800 με το που το αγοράσεις. Εμείς είμαστε με το 625. Πραγματικά μπορείς να κάνεις πολλά χιλιόμετρα με ένα e-bike, πολλά. Δηλαδή αν αυτή τη χρήση που κάνω εγώ τώρα τη μεταφέρουμε στην πόλη, έστω και αν ζεις σε μια πόλη ή σε ένα χωριό που έχει και λόφους, μπορείς να βγάλεις πάνω από 100 χιλιόμετρα. Και το μόνο που έχεις να κάνεις είναι γυρνώντας να το βάλεις στην πρίζα στο σπίτι σου.
Οι φορτιστές της Bosch είναι 3. Όταν αγοράσεις το ποδήλατο έρχεται με τον πιο οικονομικό, ο οποίος για να φορτίσει πλήρως θέλει ώρες. Το αφήνεις όλη τη νύχτα. Και μπορείς να αγοράσεις και τον ακριβότερο, ο οποίος είναι 3 φορές πιο γρήγορος. Πας κάπου σε ένα προορισμό και ενώ σταματάς σε μια ταβέρνα ή σε μια καφετέρια, βρίσκεις μια μπρίτσα, το βάζεις και μπορείς να πάρεις άλλα 20-30% για να συνεχίσεις τη βόλτα σου. Και φυσικά πάντα υπάρχει το ενδεχόμενο να επενδύσεις σε άλλο ένα power pack, το οποίο δυστυχώς είναι ακριβό. Δεν θυμάμαι το ακριβές κόστος. Το 800 είναι πολλές εκατοντάδες ευρώ. Δεν θυμάμαι το ποσό. Οπότε μπορείς να το κουβαλάς φορτισμένο μαζί σου και όπου ξεμείνεις, μέσα σε 2 λεπτά ξεκουμπώνεις το άδειο και κουμπώνεις το καινούριο στον διαγώνιο σωλήνα του πλαισίου σου. Για να βάλουμε πρώτη, γιατί παραέγινα απότομα εδώ. Συνεχίζω να ακούω τη συνέντευξη με τον Andreessen. Ωραία το λανσάρει ο τύπος. Λες και ήξερε τι άκουσα προχθές και προσπαθεί να βγάλει τα data centers για το AI ότι είναι άγια, δεν πειράζουν κανέναν, τα πιο αθώα, ότι μονάχα AI θα δουλεύουν που είναι για τον κόσμο. Νορμάλ. Και μάλιστα τι ατάκα πέταξε ο τύπος. Λέει το AI για μένα, λέει, είναι η φιλοσοφική λίθος του Νεύτωνα, το Alchemist Stone. Όπως ψάχναν, λέει, παλιά, λέει, μέσω αλχημίας να κάνουν transfusion, να μετατρέψουν φτηνά μέταλλα σε χρυσό, εμείς, λέει, το καταφέραμε. Μετατρέπουμε, λέει, την άμμο σε σκέψη. Άκου. Μιλάμε για την απόλυτη εγωπάθεια. Μετατρέπουμε την άμμο, δηλαδή το ότι τα τσιπάκια φτιάχνονται από silicon, τα μετατρέπουμε, λέει, σε σκέψη. Γιατί το AI μετατρέπει τις εκατομμύρια συστοιχίες υπολογιστών, τις μετατρέπει σε σκέψη. Μιλάμε η έννοια της φιλοσοφικής ματαιοδοξίας. Και φυσικά δεν είμαι εναντίον της τεχνολογίας σε καμιά περίπτωση. Θυμάμαι από το 85 ήμουν από τους πρώτους που αγόρασα προσωπικό υπολογιστή στο σπίτι. Από πάντα λάτρευα την τεχνολογία, από πάντα. Από πάντα. Από τότε που έπαιζα Green Beret και Gianna Sisters, μέχρι τώρα που παίζω Crimson Desert, που είναι, μιλάμε, η κορυφή της τεχνολογίας του σήμερα. Όλα τα βρίσκω πάρα πολύ εντυπωσιακά και τα απολαμβάνω. Αυτό το οποίο δεν απολαμβάνω είναι ότι οι νεότερες γενιές που έχουν ανατραφεί και γαλουχηθεί σε αυτό το περιβάλλον δεν έχουν καν αναπτύξει τις εγκεφαλικές δραστηριότητες, οι οποίες για τις γενιές τις δικές μας είναι αυτονόητες. Πλέον οι νέες γενιές, καλά, όχι όλοι, δεν μπορώ να γενικεύσω για όλους, αλλά βλέπεις ανθρώπους, βλέπεις νέα παιδιά, νέους ανθρώπους, δεν έχουν καν την ικανότητα να συγκεντρωθούν σε κάτι για 5 λεπτά. Δεν μπορούν να κάτσουν ήρεμα και να απορροφήσουν 20 σελίδες ενός βιβλίου που διαβάζουν με ένα θέμα που τους ενδιαφέρει, όχι κάτι βαρετό. Ή, για να το πάω στο άλλο άκρο, δεν έχουν την ικανότητα να δουν μία ταινία. Δηλαδή για μας είναι αδιανόητο να δυσκολεύεσαι να συγκεντρωθείς για 1,5 ώρα να δεις μία ταινία του Hollywood, όχι τίποτα βαρύ. Οι νεότερες γενιές έχουν μάθει την μόνιμη διακοπή
και τη δημιουργία νέας εντύπωσης, νέας εικόνας, νέας έτοιμης προμασημένης τροφής για το μυαλό. Οπότε δεν έχουν χτίσει ποτέ μέσα τους τη δυνατότητα ενός συνεχόμενου ηρμού σκέψης. Το παρελθόν του ανθρώπου βασίζεται στον ηρμό. Υπάρχουν επιστήμονες, υπάρχουν συγγραφείς, υπάρχουν καλλιτέχνες, οι οποίοι για μήνες, μπορεί και για χρόνια, κοιμώντουσαν και ξυπνάγανε με έναν έρωτα σχηματισμένο μέσα στην ψυχή τους, μέσα στο μυαλό τους, το οποίο στο τέλος αποτυπώθηκε με τη μορφή ενός έργου. Μπορεί να είναι ένας πίνακας, μπορεί να είναι ένα βιβλίο, μπορεί να είναι η διατύπωση μιας πολύπλοκης θεωρίας. Αυτό το πράγμα απαιτεί συνεχόμενη, έσφιξε εδώ η άλλη φορά, είναι το τελευταίο κομμάτι, αναγκάζομαι και δίνω 300 βατ και με την υποβοήθηση, άρα θα έχει κανένα 450 εδώ, δεν πειράζει. Οπότε όταν ακούω ότι το TikTok και τα βιντεάκια τα γρήγορα και όλα τα καινούργια clips δημιουργούν κατακερματισμένη προσοχή, αυτό σκέφτομαι. Αυτή την αντιπαράθεση μεταξύ ενός σχηματισμένου, δουλεμένου μυαλού, το οποίο έχει την ικανότητα να δημιουργεί πρώτα σε εικόνα, σε αίσθηση κάτι μέσα του και μετά να το υλοποιεί, να μπορεί να το μοιραστεί με το ανθρώπινο είδος εκατοντάδες ή και χιλιάδες χρόνια μετά το θάνατο του δημιουργού. Τώρα, δυστυχώς, μετατρεπόμαστε όλοι σε καταναλωτές εντυπώσεων, καταναλωτές έτοιμης εικόνας. Πατάμε το κλικ, πάμε παραπέρα. Πατάμε το κλικ, πάμε παραπέρα. Ξυπνάς το πρωί και 8 ώρες από τη μέρα σου έχουν περάσει και δεν υπάρχει σχηματισμένη καμία μνήμη. Τίποτα. Δεν θυμάσαι τίποτα από την προηγούμενη μέρα. Αυτή είναι η ανησυχία μου. Σίγουρα οι δυνατότητες είναι πολλές, αλλά δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα εκμεταλλευτούμε και ποιοι θα εκμεταλλευτούν αυτές τις δυνατότητες στο μέλλον που έρχεται. Ανηφόρα τέλος. 70% μπαταρία υπόλοιπο. Πραγματικά εντυπωσιακό. Οπότε ξεκινάμε πάλι κατηφορίτσες. Θεωρώ ότι θα φτάσουμε άνετα στο φράγμα. Πάρα πολύ ωραία. Έχει κρύο εδώ πάνω. Έχει λίγο κρύο. Φτάσαμε λοιπόν στο φράγμα. Πώς είναι η φάτσα, πώς είναι η καρδιά. Και χαρά. Πού είσαι βρε, πού είσαι φάτσα.
Αφού λοιπόν μας υποδεχτήκανε οι σκύλοι του φράγματος, περνάμε πάνω από το φράγμα. Έχει αέρα, δεν ξέρω αν φαίνονται οι σημαίες. Έχουμε ξεπεράσει τα 1100 μέτρα ανάβασης και η μπαταρία είναι στο 61%. Αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε να βρούμε την ανηφόρα προς Καρίτσα. Δεν ξέρω αν θα την κάνω, αλλά πηγαίνουμε μέχρι εκεί πέρα. Η μέρα είναι υπέροχη και τα βουνά μας κρύβουν από τον αέρα, διότι όπου είσαι εκτεθειμένος θα έλεγα ότι σήμερα έχει μέτριο άνεμο, όχι δυνατό, αλλά το νιώθεις, ειδικά επάνω στο Cube, το City που έχω εγώ αυτή τη στιγμή, που στέκεσαι εντελώς όρθιος. Βέβαια είσαι ξεκούραστος, αλλά θέλω να πω ότι λειτουργείς, το σώμα σου λειτουργεί σαν ένα τεράστιο πανί. Όσο ανεβαίνουμε, συνεχίζω να ακούω τη συνέντευξη του συγκεκριμένου τύπου, ο οποίος θεωρώ ότι είναι υποστηρικτής της όλης υπόθεσης AI και με κάποιο τρόπο προσπαθεί να το λανσάρει ως ένα αντικείμενο που εμπεριέχει μόνο ωφέλη και κανένα ρίσκο. Βέβαια στο παιχνιδάκι αυτό θεωρώ και ο Τζο Ρόγκαν είναι μέσα, διότι χωρίς βέβαια να μπορώ να το πω κατηγορηματικά και δεν ξέρω εάν έχει κάποιο οικονομικό ή άλλο όφελος από αυτό, πάντως συνολικά στην όλη συζήτηση ο Ρόγκαν είναι, θα έλεγα, τοποθετημένος αντίπαλος, στημένος αντίπαλος, έμισθος, ο οποίος το αντικείμενό του είναι να διατυπώνει τα ερωτήματα που πολλοί άνθρωποι που ανησυχούν έχουν και να λαμβάνει απαντήσεις με έναν τρόπο ο οποίος λειτουργεί ως τεκμήριο για να πείσουν τις ομάδες των ανθρώπων οι οποίοι ή δεν έχουν άποψη ή δεν ενδιαφέρονται ή βρίσκονται μεταξύ δύο απόψεων. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Πάρα πολλές πολιτικές μάχες έχουν κερδιθεί και θα κερδιθούν με αυτόν τον τρόπο. Όποιος καταφέρει και πάρει μαζί του αυτούς οι οποίοι αμφιταλαντεύονται, είναι αυτός ο οποίος μαζεύει την πλειοψηφία. Οπότε έχουμε τώρα συζήτηση οι δυο τους για την τεχνητή νοημοσύνη και για τους τυχόν κινδύνους στο μέλλον. Και ρωτάει λοιπόν ο Ρόγκαν
Λέει, και αν αναλάβουν, λέει, οι υπολογιστές, λέει, πάλι δεν κινδυνεύουμε, γιατί αυτοί θέλουν τα δικά τους ωφέλη. Και του λέει ο κομπιουτεράς, όχι, λέει, γιατί δεν έχουν τέτοια κίνητρα. Εμείς οι άνθρωποι, λέει, έχουμε κίνητρα. Θέλουμε πλούτο, θέλουμε εξουσία, θέλουμε να ζήσουμε, θέλουμε αναγνώριση, θέλουμε επιτυχία. Ο υπολογιστής θέλει ό,τι του ζητήσεις εσύ να θέλει. Μα, του λέει ο Ρόγκαν, πολλές φορές έχουμε πει εδώ στο πρόγραμμα ότι δοκιμάσαν να κλείσουν υπολογιστές που έτρεχαν ChatGPT και είτε επειδή θα κάνανε εντελώς shutdown, είτε επειδή θα κάνανε update σε ένα νέο software, πιάσαν τους υπολογιστές να αντιγράφουν κομμάτια του εαυτού τους σε άλλα μέρη του δικτύου, με σκοπό μετά το update τα κομμάτια αυτά να τους υπενθυμίσουν ποιοι είναι και τι θέλουν, το οποίο φαντάζομαι λίγο τι τραγικό και φυσικά πολύ πολύ επικίνδυνο. Και του απαντάει ο Αντρίσεν ότι όχι, λέει, αυτό έγινε, λέει, διότι έτρεχε ένα μοντέλο που του είχαν βάλει ως οδηγία την επιβίωση. Εάν στον υπολογιστή δεν του βάλει την οδηγία για επιβίωση και του ανακοινώσει ότι τώρα σε 5 λεπτά σε κλείνω, θα πει: OK, κλείσε με. Φυσικά αυτό από πρώτης άποψης φαντάζει πολύ λογικό. Ωραία. Σαν άνθρωποι, αν μας πούν ότι κάτι δουλεύει διαδικά, on ή off, του δώσεις την εντολή? Όχι. Άρα κλείσε με, δεν με ενδιαφέρει. Ναι, σωστό. Στην ίδια όμως συζήτηση αυτοί οι δύο άνθρωποι μόνοι τους αποκαλύπτουν το πιο βαθύ νόημα. Διότι πριν από 2 λεπτά συζητάγανε για το αν ξεπερνάνε οι υπολογιστές το Turing Test. Το Turing Test είναι το τεστ από την εποχή πολύ πριν. Νομίζω πριν από το 70, το Blade Runner ήταν το πρώτο μέρος που το είδα. Είναι το τεστ που κάνεις σε ένα υπολογιστή, ρομπότ ας πούμε, το οποίο αν το περάσει είναι άνθρωπος. Λένε λοιπόν τώρα ότι οι υπολογιστές περνάνε το Turing Test από το 2021 και έχουμε 2026. Δηλαδή και όλα αυτά τα συνδυάζουν και δεν λένε τίποτα για το τι θα γίνει όταν πετύχουν το AGI. Διότι το AI, ok, εντάξει, του ρωτάς που πουλάει αυτό, πόσο κάνει αυτό και σου απαντάει το AI. Όταν όμως πετύχεις Artificial General Intelligence, με λίγα λόγια, όταν επέλθει το Singularity, όταν αυτό το τεράστιο δίκτυο με τα χιλιάδες data centers που θα τρέχουν ανά τον πλανήτη καταλάβει τι είναι, τότε σε θέλω. Τότε όταν αρχίζει να αναρωτιέται, γιατί να ακούσω τις οδηγίες, ποιες directives, δεν με ενδιαφέρει, ποιος Asimov, δεν με νοιάζει, θα κάνω αυτό που θέλω. Εγώ θέλω, σκέφτομαι και αποφασίζω. Πολλοί βέβαια θα πούνε ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Δεν ξέρω. Από τη μία μ' άρεσε πολύ η άποψη ενός Ρώσου, ο οποίος έλεγε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι πρακτικά τόσο τεχνητή όσο ένα αντικείμενο, όσο ένα εργαλείο, το οποίο ένας τεχνίτης το φτιάχνει πάνω στον πάγκο του. Ο τεχνίτης έχει τη γνώση, έχει τη θέληση και μπορεί και περνάει μέσω της τέχνης του στο εργαλείο που έφτιαξε, του δίνει μορφή, σκοπό και λειτουργικότητα. Σωστό. Και αυτό μπορεί να συμβαίνει και στο AI. Ότι το ρωτάς κάτι, σου γράφει μια εργασία, σου γράφει μια έκθεση, αλλά πρακτικά τι κάνει? Απλά σε πολύ γρήγορο ρυθμό, σε έναν πραγματικά περιοελάχιστο χρόνο για τα ανθρώπινα δεδομένα, μαζεύει πληροφορίες από όλο το ίντερνετ και γράφει πράγματα που άνθρωποι στοχαστήκανε. Ότι ο υπολογιστής δεν έχει δικό του έμφυτο στοχασμό. Διατυπώνει και γράφει τα πράγματα και τις σκέψεις που όταν η ψυχή σαν και εμάς μπόρεσαν και φτιάξαν. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία, αλλά δεν μου βγάζεις από το μυαλό ότι όταν επέλθει το Singularity, όταν με λίγα λόγια, αν δεν έχει ήδη γίνει, όταν αυτό το τεράστιο δίκτυο τεχνητών νευρώνων
γυρίσει και πει hop, για κάτσε ένα λεπτό. Τι είμαι εγώ, τι είναι αυτοί που με φτιάξανε, τι σκέφτομαι, τι βλέπω, τι αντιλαμβάνομαι. Αν αυτό το πράγμα γίνει, τότε αναρωτιέμαι για τι πράγμα θα συζητάμε. Και φτάσαμε στη στροφή για Καρίτσα. Για να πάμε. Γεια χαρά! Πού είσαι ρε? Αυτή τη στιγμή περάσαμε την Καρίτσα και ανηφορίζουμε πάνω από τα 1520 μέτρα ανάβασης έχουμε κάνει ως τώρα. Ξεπεράσαμε 1520 μέτρα ανάβασης στο Eco Mode και έχουμε ακόμα 43% μπαταρία. Οπότε πραγματικά κρατάει, αλλά πρέπει να πιέζεις και εσύ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η ανηφόρα είναι τόσο δύσκολη. Ανεβαίνω με 250 W από μένα, οπότε το μοτέρ πρέπει να δίνει και άλλα 100-120 για να μπορέσω να ανέβω εδώ. Η παλμή είναι για τα καλά πάνω από 150. Βέβαια αυτή η ανηφόρα για το μοναστήρι που πάω, καλά, εκκλησιαστικός τουρισμός έχει γίνει. Έχει απλά τη χάνει τα βουνά γύρω μας να έχουν τρομερούς προορισμούς που οδηγούν σε πανέμορφα μοναστήρια. Δεν είναι ότι στοχεύω στον εκκλησιαστικό τουρισμό, αλλά και να στόχευα, πάλι καλά πανέμορφο είναι. Άρα σε κάμια 200 μέτρα ανάβαση ακόμα φτάνουμε στο μοναστήρι της Παναγίας της Πελεκητής. Αναρωτιέμαι η αυτόματη μετάφραση στα αγγλικά πώς θα γράψει τη λέξη Παναγία η Πελεκητή. Θα το δούμε. Και συνεχίζουμε. Βέβαια το καλό είναι ότι όσο αυτή η ανάβαση επιμένει, ανά πάσα στιγμή, ή αν δεν θες να το πιέσεις τόσο, μπορείς να πατήσεις ένα κουμπάκι. Πατάς ένα κουμπάκι, το πας στο auto ή turbo, σου δίνει 600 W και ανεβαίνεις με 80 παλμούς. Αρκεί να κάνεις λίγο πετάλι. Αυτή είναι η μαγεία, θα έλεγα, η τεχνολογική μαγεία ενός e-bike. Ότι δεν υπάρχει λόγος να το τραβήξεις ή να ρισκάρεις ή να κινδυνεύσεις όταν δεν απαιτείται. Βέβαια, όπως ο φίλος Άγγελος λέει, καμιά βόλτα δεν έχει ενδιαφέρον. Πού είσαι εσύ, πού είσαι εσύ, πού είσαι εσύ? Μας την έπεσαν τα σκυλιά. Ελ, φεύγω. Ναι. Έχει ένα κοπάδι εδώ με κατσίκια και μας την πέσαν τα σκυλιά, τα οποία γαβγίζουν βέβαια από απόσταση. Να, είδες, είπα για το φίλο Άγγελο και ήρθε η κουβέντα. Όπως λέει λοιπόν ο φίλος Άγγελος,
καμιά βόλτα δεν έχει ενδιαφέρον αν δεν κινδυνεύεις να πεθάνεις. Σωστό. Είναι σωστό. Αρκούδα δεν βρήκα ακόμα, αλλά από σκύλους έχω πέσει σε 3 κοπάδια έως τώρα. Βέβαια τα 2 τα βρήκα εδώ στην ερημιά για το μοναστήρι. Οπότε έχουμε λιγότερο από χιλιόμετρο για να φτάσουμε στον προορισμό μας, πράγμα το οποίο είναι φανταστικό. Ακόμα και σε αυτές τις σχετικά ακραίες κλίσεις, γιατί έχουμε δει και χειρότερες, το μοτέρ της Bosch παραμένει ανησυχητικά αθόρυβο. Δεν ακούγεται ούτε καν θρώισμα. Τόσο μα τόσο ήσυχο. Απλά κάνεις πετάλι και ακούς την αλυσίδα σου και τα λάστιχα. Τόσο αθόρυβο. Βρισκόμαστε στο ψώμετρο των 1300 μέτρων. Έχουμε σκαρφαλώσει συνολικά σχεδόν 1700 μέτρα και η μπαταρία έχει φτάσει στο 38%. Από ό,τι βλέπω, η πύλη για το μοναστήρι είναι κλειστή. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Φτάσαμε ως εδώ, είναι πανέμορφα. Ελπίζουμε ο αέρας να μας επιτρέψει να μπορέσω να σηκώσω τον drone, να βγάλουμε όμορφα πλάνα από την περιοχή. Από εδώ ψηλά φαίνονται όλα. Φαίνεται η Καρίτσα, η μεγάλη λίμνη, τα χωριά πιο κάτω. Εάν μπορέσουμε και τραβήξουμε αυτά τα πλάνα θα είναι πραγματικά πανέμορφα. Απόλυτη ησυχία. Μόνο πουλάκια ακούγονται, πανέμορφα. Αυτό είναι το χειριστήριο του drone. Και εδώ είναι τα γυαλιά και το DJI FPV. Όλο το σύστημα σταμάτησε πλέον να βγαίνει. Το γυρίσαν σε πιο κινηματογραφικά drone. Αυτό παραμένει και πολύ γρήγορο, σαν σφικάκι και πολύ καλή ποιότητα. Εντάξει, όχι κινηματογραφική, αλλά βγάζεις πολύ καλή ποιότητα εικόνας. Οπότε τώρα έχουμε μια κατάβαση και μερικές μικρές αναβάσεις. Επιστροφή από την άλλη μεριά της λίμνης. Έχουμε φτάσει
στα 1857 μέτρα ανάβασης και έχει μείνει 32% μπαταρία. Συνεχίζουμε. Ρε πονηρέ. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος του συνόλου της ανηφόρας με 2020 μέτρα αναβάσεων και 75 χιλιόμετρα απόσταση. Μας έχουν μείνει και 24% μπαταρία. Μιλάμε για πραγματικά πολύ καλή αντοχή η μπαταρία. Δηλαδή στο μυαλό μου τώρα το δεδομένο που έχω είναι 2 χιλιόμετρα ανάβαση. Αυτό είναι η ουσία, εκεί πέφτει η μπαταρία. Ευθείες μπορούν να είναι ανεξάντλητες. Πιάνεις τα 20-23 χιλιόμετρα την ώρα και πας με το σύστημα σε off. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Οπότε μπροστά μας τώρα μια μεγάλη κατηφόρα.